Γεια σας. Θα δούμε μαζί σήμερα το City Rescue Kit. Το City Rescue Kit είναι ένα kit διάσωσης αγριών ζώων της προσκοπικής ομάδας διάσωσης άγριας ζωής, παρόμοιο με αυτό που υπάρχει στα σακίδια, με διαφορά ότι αντί του σακιδίου υπάρχει ένα κουτί μεταφοράς ζώου, το οποίο είναι πάρα πολύ πρακτικό, γιατί δεν χρειάζεται τη στιγμή που βρίσκουμε ένα μικρό ή μεγαλύτερο άγριο ζώο ή πτηνό να δημιουργήσουμε μία κούτα, να την κολλήσουμε, να αρχίσουμε τις τρύπες. Είναι έτοιμο με διακριτική σήμανση και είναι έτοιμο να ανεχθεί το ζώο, να ασφαλιστεί μέσα του, κλειστό γύρω-γύρω, όπως βλέπετε, έτσι. Με γρίλες στο επάνω μέρος πλαστικές, που δεν μπορεί εύκολα να διαφύγει ένα μικρό ζώο, αλλά μπορεί να αερίζεται θαυμάσια. Όλα τα περιεχόμενα του Rescue Kit θα τοποθετηθούν εδώ μέσα, ώστε αυτό το κουτί να υπάρχει και να είναι έτοιμο σε κάθε περίπτωση, σε εστία, σε γραφείο ή σε εντευκτήριο Ένωσης Παλαιών. Πώς θα τοποθετούμε μέσα στο κουτί μας? Είναι πάρα πολύ απλό. Στα εφόδια μας υπάρχει μία μικρή σχετικά υφασμάτινη τσαντούλα, η οποία ο κύριος λόγος ύπαρξής της είναι ότι μπορεί να μεταφέρει εύκολα ένα μικρό ζώο ή ένα πουλί, το οποίο θα μπει εδώ μέσα, θα μπορεί να αναπνέει, τραυματισμένο βέβαια, και πριν καν κάνουμε ένα χαρτόκουτο θα μπορούμε να το μεταφέρουμε αφού το κλείσουμε προσεκτικά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα τοποθετήσουμε εδώ μέσα τα εφόδια μας και τη μικρή πάνινη τσάντα μέσα στο κουτί για να είναι έτοιμη. Ποια είναι τα εφόδια μας που έχουμε? Είναι τα ίδια. Ο φακός κεφαλής, έτοιμος πάντα και με μπαταρίες πρέπει να είναι. Τα δερμάτινα γάντια εργασίας, τα οποία θα μας βοηθήσουν να πιάσουμε με άνεση ένα σκαντζόχερο ή ένα πουλί το οποίο φοβόμαστε τα νύχια του ή το ράμφος του, με ασφάλεια και άνεση. Αν θέλουμε να πιάσουμε κάτι μικρότερο που δεν μας χρειάζονται δερμάτινα γάντια, χρησιμοποιούμε τα γάντια μιας χρήσεως νιτριλίου, τα οποία άνετα μας δίνουν κάθε δυνατότητα, είναι πολύ γερά, να πιάσουμε ένα τέτοιο ζώο που έχει ανάγκη με την ασφάλεια να μην λερωθούμε και να μην το μολύνουμε κιόλας. Θα τοποθετούμε όλα μέσα. Το ατραυματικό ψαλίδι που μας είναι πάρα πολύ χρήσιμο για να κόβουμε οτιδήποτε μας χρειαστεί με ασφάλεια και δεν θα τραυματίσουμε το ζωάκι μας. Η πάρα πολύ χρήσιμη κόφτη σπένσαμι το τσίμπιδο, κόφτης συρμάτων, καλωδίων, μυσινεζών, αλλά και μυτοτσίμπιδο πένσα, το οποίο μπορεί να πιάσει ένα αγκίστρι ή κάτι άλλο, μια αγκίθα που έχει μπει σε ένα ζώο, σε ένα πτηνό, και να την αφαιρέσουμε. Είναι πάντα χρήσιμο και πρέπει να το έχουμε μαζί μας. Και βεβαίως τα ιατρικά μας εφόδια, τα οποία έχουμε αυτοκόλλητη γάζα ελαστική, η οποία μπορεί να ασφαλίσει ένα σπασμένο ποδαράκι ή μια σπασμένη φτερούγα μέχρι να πάει στον κτηνίατρο. Ταινία κολλητική χάρτινη, η οποία δεν κολλάει πάνω στα φτερά και στις τρίχες, αλλά πιάνει μόνο τη γάζα και είναι ασφαλή στην αφαίρεσή της. Τα φακελάκια ηλεκτρολιτών τα οποία έχουμε και τα οποία θα μας δώσουν τη δυνατότητα να τα βάλουμε στο νερό και να δώσουμε, ενυδατώσουμε ένα τραυματισμένο ή οτιδήποτε άλλο ζωάκι ή πτηνό και να του δώσουμε περισσότερη δύναμη. Οι τρεις σύρυγγες οι οποίες έχουμε διαφόρων μεγεθών, οι 50 ml κυρίως για τροφή και οι άλλες δύο, των 5 και των 2 ml για νερό, για ενυδάτωση, όπου βάζουμε χωρίς, έχουμε αφαιρέσει τις βελόνες, έτσι,
δεν τις έχουμε με τις βελόνες, δεν μας χρειάζονται βελόνες καθόλου στην περίπτωσή μας. Φυσιολογικός ορός για ξέπλυμα πληγών, για ξέπλυμα ματιών, έτσι. Και βεβαίως οι γάζες μας, οι οποίες θα, σε συνδυασμό με την ταινία που τη βάλαμε μέσα πριν λίγο, θα μας δώσει τη δυνατότητα να επιδέσουμε κάποιο τραύμα. Αυτά όλα τα βάζουμε μέσα στη ζαντούλα μας και τα τοποθετούμε μέσα στο διασωστικό κουτί. Δεν θα ξεχάσουμε να τοποθετήσουμε την πετσέτα διάσωσης, η οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμη και για τη σύλληψη του ζώου, αλλά και για την μεταφορά του. Μέσα θα έχουμε και τον οδηγό πρωτοβοηθειών, το οποίο βέβαια θα πρέπει να τον ξέρουμε, δεν μπορούμε να το διαβάζουμε εκείνη τη στιγμή. Η καρτούλα μας, η οποία θα μας δώσει τη δυνατότητα να έχουμε τηλεφωνική επικοινωνία με όλες τις οργανώσεις οι οποίες θα μπορέσουν να μας βοηθήσουν και να παράσχουν την περίθαλψη. Και βεβαίως το γυλαίκο ασφαλείας με τα διακριτικά μας σήματα, το οποίο θα το φορέσουμε για να είμαστε διακριτοί όσον αφορά το ρόλο μας, αλλά και για να είμαστε ασφαλείς σε περίπτωση που είμαστε είτε σε δρόμους είτε σε δάση. Όλα αυτά τα εφόδια μέσα. Μπορεί λοιπόν το κουτί μας να κλείσει, να τα περιέχει όλα αυτά μέσα και να είναι έτοιμο. Να βρίσκεται σε μία γωνία έτοιμο να χρησιμοποιηθεί. Πριν κλείσουμε, να αναφέρω την μεγάλη χρησιμότητα των αφισών μας, οι οποίες, εκτός του ότι θα μπορέσουν να πληροφορήσουν το κοινό, θα πάρετε ένα μαρκαδόρο και θα γράψετε τα στοιχεία του συστήματος, του διασώστη, ένα κινητό τηλέφωνο, τα στοιχεία με τα οποία οποιοσδήποτε πολίτης, μόλις βρει ένα άγριο ζώο ή ένα πτηνό, θα επικοινωνήσει με τους προσκόπους. Μην το ξεχνάτε, είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο διάσωσης, ενημέρωσης των πολιτών, αλλά και διαφήμισης της δουλειάς που κάνουν οι πρόσκοποι για τη διάσωση της άγριας ζωής. Καλή επιτυχία στις διασώσεις σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.